κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι των κομμάτων. Το λόγο έχει τώρα ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, ο βουλευτής Εύβοιας, ο γιατρός κ. Κωνσταντίνος Μαρκόπουλος. Ορίστε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ομολογώ ότι η ευκαιρία της επερώτησης των συναδέλφων της αξιωματικής αντιπολίτευσης είναι ιδιαίτερα σημαντική και θα συμφωνήσω μαζί σας ότι είναι μία από τις πιο σημαντικές πολιτικές ενέργειες του τελευταίου καιρού της παράταξής σας. Το αγαθό της υγείας ενδιαφέρει όλους μας, εξίσου και ανεξαιρέτως, και θεωρώ ότι η συζήτηση η οποία παίρνει χώρα στα πλαίσια που μπορεί να γίνει με την ευκαιρία της επερώτησης είναι ιδιαίτερα σημαντική για να ξεκαθαριστούν ορισμένα πράγματα. Να ξεκαθαριστεί δηλαδή ποιος είναι ο ρόλος του κάθε κόμματος στην κατεύθυνση της πολιτικής υγείας, τι είχε γίνει πριν, τι γίνεται σήμερα, τι πρέπει να γίνει στο εγγύς και το απότερο μέλλον. Δεν μπορώ να μην χρησιμοποιήσω την ευκαιρία την οποία μου δίνει ο κανονισμός της Βουλής να πω δύο λόγια για το ιδεολογικό στίγμα της πολιτικής υγείας που ο αξιότιμος κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ πριν από λίγο χρησιμοποίησε ως επιχείρημα. Θα ήθελα να πω ότι, δεδομένου ότι εμείς είμαστε ένα κόμμα του μεσαίου χώρου φιλελεύθερο και η αξιωματική αντιπολίτευση θέλει να αυτοαποκαλείται ένα σοσιαλιστικό κόμμα, ότι στα τελευταία ιδιαίτερα χρόνια της 20ετούς διακυβέρνησης μετά τη μεταποτήλευση του ΠΑΣΟΚ και ιδιαίτερα τα τελευταία 10 χρόνια, πουθενά και ποτέ, και πιστέψτε με ότι παρακολουθώ ως βουλευτής τα τελευταία 5 χρόνια και πιο πριν ως γιατρός, πουθενά δεν παρατήρησα αυτή τη σοσιαλιστική διάσταση και την ιδιαίτερη τονισμό του δημόσιου αγαθού της υγείας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τις μεγαλύτερες και τις περισσότερες αδειοδοτήσεις μεγάλων ιδιωτικών κλινικών τις είδαμε επί κυβερνήσεων του ΠΑΣΟΚ. Εμείς δεν το κατηγορούμε, αλλά οφείλουμε να το διαπιστώσουμε. Επίσης, την αγορά υπηρεσιών υγείας από τον μεγάλο ιδιωτικό τομέα της υγείας δεν τον είδαμε επί άλλων ημερών, αλλά επί ημερών κυβερνήσεων του ΠΑΣΟΚ. Δεν μπορείτε λοιπόν μετά από τόσο πλούσια σε έργα, τα οποία ο κάθε πολίτης τα κρίνει, διακυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ επί των ημερών σας, να έρχεστε εδώ και να εμφανίζεστε με ένα εξαιρετικά διαφορετικό μανδύα και μάλιστα να κατηγορείτε εμάς για πράγματα τα οποία θεσπίσατε εσείς. Τα θεσπίσατε κατά την εκτίμησή μου σωστά, διότι παραδείγματος χάρη όλα τα νομαρχιακά νοσοκομεία στην Ελλάδα έχουν αξονικό και μαγνητικό τομογράφο, ούτε είχανε, ούτε ακόμα έχουμε παντού. Προφανώς εκεί όπου χρειάζεται αγοράστηκαν υπηρεσίες από τον ιδιωτικό τομέα. Πού ο ψόγος, πού το λάθος, πού είναι η διαφορά, πού είναι η σπατάλη? Υπάρχει σπατάλη στην προστασία της δημόσιας υγείας? Υπάρχει σπατάλη όταν επιχειρούμε με γρήγορο τρόπο να προστατεύσουμε το κάθε πολίτη που έρχεται και ζητάει από τα δημόσια νοσοκομεία να του εξασφαλίσουμε υγεία, γρήγορη διάγνωση? Δεν υπάρχει σπατάλη. Άρα γιατί το χρησιμοποιείτε? Γιατί δηλαδή εδώ υπερτονίζετε το δημόσιο αγαθό της υγείας, που βεβαίως έτσι είναι, και το δημόσιο τομέα, και μας κατηγορείτε ότι εμείς τον μειώνουμε, όταν η Ελλάδα είναι η χώρα με το μεγαλύτερο ιδιωτικό τομέα υγείας και στους 15 της Ευρώπης και στους 25 της Ευρώπης. Και λέτε εδώ το 57,2 των δαπανών αποτελούν ιδιωτικές δαπάνες για την υγεία. Δεν θα διαφωνήσουμε αν είναι το 52, το 48 ή το 57. Πώς θα ήταν διαφορετικό να είναι διαφορετικά όταν τα ιδιωτικά νοσηλευτήρια τα οποία υπάρχουν στην Ελλάδα είναι τα περισσότερα από ολόκληρη στην Ευρώπη? Δηλαδή σε αυτά δεν εργάζονται άνθρωποι? Σε αυτά δεν απασχολούνται άνθρωποι οι οποίοι ζουν οικογένειες? Αυτές οι επενδύσεις πρέπει να κλείσουν και να φύγουν? Δεν θα τις χρησιμοποιήσουμε? Αν είναι να μην τις χρησιμοποιήσουμε, γιατί τις αδειοδοτήσαμε? Δεν καταλαβαίνω. Ειλικρινώς δεν καταλαβαίνω αυτό το ιδεολογικό στίγμα. Παρά τα αυτά θα παραμείνω στο δημόσιο τομέα της υγείας, διότι είναι αυτό το οποίο θα συζητήσουμε. Συζητάμε λοιπόν για τον εκτροχιασμό, όπως λέτε, των δημοσίων νοσοκομείων, την υπονόμευση των υπηρεσιών κτλ. Και χρησιμοποιείτε εδώ διάφορα επιχειρήματα τα οποία έχουν να κάνουν, παραδείγματος χάρη, με το τι γράφουν οι εφημερίδες. Και εγώ μπορώ να σας φέρω τι γράφουν οι εφημερίδες. Δεν αποτελεί αντικείμενο συζήτησής μας εδώ.
Άκουσα επιχειρήματα ότι χρησιμοποιούνται πιστοποιητικά από ιδιωτικά ιατρεία και όχι από δημόσια νοσοκομεία για διάφορους λόγους. Ο γιατρός έχει πει τον ίδιο όρκο, έχει υπογράψει την ίδια σύμβαση και έχει την ίδια ευθύνη ατομική, αστική και ποινική, είτε είναι δημόσιος λειτουργός, είτε είναι ιδιωτικός λειτουργός. Και αυτό νομοθετημένο είναι, εκ περισσού βεβαίως, αλλά και αυτό νομοθετημένο είναι. Ακούω για super deals. Τι είναι τα super deals? Είναι super deal το γεγονός ότι διπλασιάσαμε την κρατική εισφορά στο Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό που προσφέρει τόσες υπηρεσίες? Τη σύμβαση του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού δεν την ψηφίσατε εσείς στο Ελληνικό Κοινοβούλιο? Την είχατε καταψηφίσει? Την είχατε ψηφίσει. Να αφήσουμε τον Ερυθρό Σταυρό να κλείσει? Δεν καταλαβαίνω. Ειλικρινώς δεν μπορώ να αντιληφθώ ορισμένους τόνους από την επερώτηση την οποία έχω μπροστά μου. Ακούω για την συρρίκνωση των ασφαλιστικών ταμείων. Να ομολογήσουμε σε αυτή την αίθουσα ότι τα οικονομικά των ασφαλιστικών ταμείων, μάλλον τα οικονομικά της υγείας, των δημόσιων νοσοκομείων, κλειστό νοσήλιο, κόστος διαφόρων υπηρεσιών, είναι σοβαρότατα υποτιμολογημένα, κάτω του κόστους του πραγματικού, ακριβώς για να διασωθούν τα ασφαλιστικά ταμεία. Το κάνατε και το κάνουμε. Και τα υπόλοιπα, τα οποία βεβαίως ρίχνουν έξω τα νοσοκομεία, τα αναλαμβάνει ο κρατικός προϋπολογισμός. Αυτή είναι η ελληνική πραγματικότητα, είτε καλή είτε κακή. Μας είπατε ότι τα νοσοκομεία δουλεύουν οριακά στην κατάσταση των εφημεριών. Αυτό θα το αποδεχθώ, εάν αποδεχθούμε ότι στην Ελλάδα ποτέ δεν είχαμε πρωτοβάθμια περίθαλψη για να απαλύνουμε τον πόνο και το βάρος των εξωτερικών ιατρίων στις εφημερίες από τα περιστατικά που θα έπρεπε να λυθούν στα πρωτοβάθμια κέντρα υγείας, σε αυτά τα οποία το Υπουργείο ετοιμάζει, γιατί ετοιμάζεται το νομοσχέδιο για την πρωτοβάθμια περίθαλψη, το οποίο θα έρθει να καλύψει ένα μεγάλο κομμάτι το οποίο επιβαρύνει αυτή τη στιγμή τα δημόσια νοσοκομεία και επιβαρύνει ουσιαστικά την ποιότητα δουλειάς των Ελλήνων γιατρών που εφημερεύουν. Και πράγματι θα συμφωνήσω μαζί σας και θέλω να παρακαλέσω το Υπουργείο Υγείας να γίνει μια μεγάλη προσπάθεια αυτό το νομοσχέδιο της πρωτοβαθμίου περίθαλψης να αφορά όλη την πρωτοβάθμια περίθαλψη και να περιλάβει και όλα τα ταμεία, γιατί μετά την ασφαλιστική μεταρρύθμιση δεν έχουμε κανένα λόγο πλέον να διαχωρίζουμε με διαφορετικές χρειές και ένταση υπηρεσιών την πρωτοβάθμια περίθαλψη στην Ελλάδα. Δύο λόγια για το φάρμακο, γιατί ακούω μια πολύ μεγάλη θεωρία τον τελευταίο καιρό, την οποία προσπαθείτε κι εσείς να την φέρετε στην επιφάνεια για την τεράστια αύξηση φαρμακευτικής δαπάνης. Καταρχήν είναι παγκόσμιο ζήτημα, όπως και η αύξηση της δαπάνης των υπηρεσιών υγείας, λόγω ακριβώς της αυξημένης σύγχρονης τεχνολογίας, η οποία είναι και εξαιρετικά μεγάλου κόστους. Αλλά ας δούμε λοιπόν τι σημαίνει η φαρμακευτική δαπάνη στην Ελλάδα. Είναι περίπου 7 έως 8 εκατομμύρια ευρώ. 8 λέτε εσείς, 7 έχω εγώ μια κατάσταση μπροστά μου. Δις ευρώ, με συγχωρείτε. Παρακαλώ κύριε Σκουλάκη, δις ευρώ. Είναι προφανές ότι είναι αστρονομική η διαφορά. Δις ευρώ. Από αυτά όμως, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το 1 δις αποτελούν εξαγωγές της φαρμακευτικής δαπάνης. Γιατί έχουμε ένα από τα φθηνότερα φάρμακα στην Ευρώπη. Ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε. Τα 500 εκατομμύρια είναι το ΦΠΑ. 900 περίπου εκατομμύρια είναι η συμμετοχή των ασφαλισμένων στο 15%. Μην βιάζετε κύριε Σκουλάκη, γιατί εδώ λέμε νούμερα. Σκουλάκη, παρατείνετε τον χρόνο του ομιλητή, έτσι δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Αφήστε να τελειώσουμε. Δεν έχω και δευτερολογία κύριε Πρόεδρε. Δεν έχετε δευτερολογία, κάνετε λάθος. Δεν έχετε δευτερολογία και δεν παρατείνετε ο χρόνος σας. Παρακαλώ τελειώστε τώρα, γιατί βλέπω ότι έχετε πρόθεση να παρατείνετε. Άρα λοιπόν η ιδιωτική δαπάνη αφαιρείται επίσης, είναι γύρω στο 1 δις 300 εκατομμύρια. Ποια είναι η πραγματική δαπάνη φαρμακευτική? Είναι 3.200. Σκουλάκη, σας παρακαλώ. Σκουλάκη, θα έχετε το λόγο. Μα σας παρακαλώ, μην τον διακόπτετε. Έχετε να αντιμετωπίσετε αυτό που λέω. Άρα η πραγματική δαπάνη φαρμακευτική δεν είναι 8 δις, είναι 3.200. Είναι το 9% αυτών που ξοδεύει. Εγώ τα δίνω στα πρακτικά, κύριε Σκουλάκη, επειδή μου μιλάτε. Παρακαλώ, ολοκληρώστε. Έχετε ήδη 1 λεπτό επιπλέον. Το 9% της των τιμολογημένων εξόδων υγείας των ασφαλιστικών ταμείων. Άρα λοιπόν δεν είναι αυτό που θα τεινάξει τα ασφαλιστικά ταμεία, ούτε τη δημόσια υγεία. Κύριε Σκουλάκη, σας παρακαλώ μην διακόπτετε τον ομιλητή. Τελειώστε κύριε Μαρκόπουλε, παρακαλώ. Ένα επιχείρημα. Τελειώνοντας. Είναι αναμφίβολο ότι έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε για να κατακτήσουμε υπηρεσίες υγείας όπως αξίζουν σε αυτόν τον τόπο και όπως είναι σε άλλες προηγμένες χώρες. Δεν έχετε όμως κανένα δικαίωμα, έχετε δικαίωμα να κάνετε, έχετε υποχρέωση να κάνετε κριτική, έχετε υποχρέωση να μας πιέζετε να γίνουμε καλύτεροι. Δεν έχετε κανένα δικαίωμα όμως να μηδενίζετε το επιστημονικό προσωπικό και το νοσηλευτικό αυτής της χώρας που κάνει απαράμιλες προσπάθειες
και τα αποτελέσματα της δημόσιας υγείας στην Ελλάδα, που είναι από τα καλύτερα σε ολόκληρη την Ευρώπη. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί ερεθίζεστε έτσι, δεν αφήνετε κανένα να μιλήσει? Διακόπτετε συνέχεια εσείς, ποιος άλλος? Δεν είδατε ότι το Προεδρείο ζήτησε να αναγνωριστεί και το επιτυχές πέρασμά σας από το Υπουργείο? Λοιπόν, παρακαλώ, ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΚΚΕ, ο γιατρός κύριος Χαραλάμπους. Αυτό το βλέπω, αλλά δεν σας νομιμοποιεί να διακόπτετε αυτό. Ελάτε. Κύριε Υπουργέ, οφείλω να σας πω ότι οι υποσχέσεις που δώσατε για το νοσοκομείο της Κέρκυρας αντιμετωπίζονται με τεράστιες επιφυλάξεις από τον κερκυραϊκό λαό, γιατί είναι υποσχέσεις που ακούστηκαν πάρα πολλές φορές, τόσο από τους υπουργούς των προηγουμένων κυβερνήσεων του ΠΑΣΟΚ, όσο και της Νέας Δημοκρατίας, ακόμα και από τα πιο επίσημα χείλη από τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας, τον κύριο Καραμανλή.